Εσύ δεν θα πας να διασκεδάσεις με τα παιδιά? Δεν μπορώ απόψε, Βάσο. Γιατί? Είμαι κουρασμένη. Αυτό μονάχα? Τι άλλο? Είναι και ο μικρός έξω. Δεν θα πας να του κάνεις παρέα? Φαίνεται να σε αποζητάει. Βάσο! Καλά, καλά. Νομίζω πως τα λόγια μου έπιασαν τόπο. Και χαίρομαι γι' αυτό. Βάσο! Τι θέλεις? Τόσο χρόνια έκανα ό,τι μου έλεγες. Σ' ακούω και δεν ρωτούσα τίποτα. Τώρα όμως θέλω να μου κάνεις και εσύ μια χάρη. Τι χάρη, Άννα? Να αφήσεις τον Δημήτρη να γλιτώσει. Να ξεφύγει από αυτή τη ζωή. Αργά ή γρήγορα θα μπλέξει άσχημα. Τόσο πολύ τον αγαπάς, λοιπόν? Σε ρώτησα κάτι, Άννα. Τι σημασία έχει αυτό? Εφορά εγώ με δεμένη μαζί σου. Το ζητάω για χάρη, Βάσο. Κρίκιος μου να μην τον δω ποτέ πια. Ο Δημήτρης σπούδαζε πριν μπλέξει μαζί σου και μπορούσε να γίνει ένας καλός γιατρός. Βάσο, πες πως ήταν ένας δικός σου άνθρωπος, ο μικρός σου αδελφός, να πούμε. Εγώ δεν είχα ποτέ κανένα δικό μου άνθρωπο. Ήμουν αμπάσταρτος. Και μεγάλωσα στο ορφανοτροφείο. Κάποτε όταν το έσκασα από εκεί, έμπλεξα με μια λιτοπαρέα. Πλέβαμε ό,τι βρίσκαμε μπροστά μας και κοιμόμαστε τις νύχτες στα παγκάκια. Με έκλεισαν στο αναμορφωτήριο. Ορκίστηκα σαν έβγαινα μέσα από αυτή την κόλαση να μην λυπάμαι πια κανέναν. Και τίποτα. Οι άνθρωποι για να σε λογαριάζουν πρέπει να σε φοβούνται. Έτσι έγινε αυτός που είναι. Και δεν λυπάμαι γι' αυτό. Ένα θηρίο μέσα στη ζούγκλα που ζούμε. Φάσο. Αν θέλεις να τα πάμε καλά εμείς οι δυο, μην μου ξαναμιλήσεις γι' αυτόν. Συνονιστήκαμε.